Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Ο παππούς ο Τάσος μαγειρεύει. Κλάμπα Τάσος Cooking. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο μαγειρικό. Με τη δημοσιότητα που πήρε το κανάλι τις τελευταίες εβδομάδες, ανέβηκε κατακόρυφα και ο αριθμός των νέων συνδρομητών. Να καλωσορίσω λοιπόν όλους τους νέους συνδρομητές που ήρθαν και αυτοί στην παρέα μας και την μεγαλώσανε, αλλά και όλους εσάς τους παλιούς που μείνατε πιστοί και με στηρίζετε. Ευχαριστώ πολύ. Μετά τον πατσά που φάγαμε παρέα στο προηγούμενο βίντεο, είπα σήμερα να φτιάξω κάτι χωρίς κρέας. Ούτως ή άλλως, πολλοί από εσάς μου ζητάτε συνταγές χωρίς κρέατα. Επίσης μου ζητάτε τώρα για τη Σαρακοστή να σας φτιάξω νηστίσιμα. Θα υπάρξουν νηστίσιμες συνταγές, αλλά και κάποιες μη νηστίσιμες. Νομίζω πως όλοι αντιμετωπίζουμε το ίδιο πρόβλημα. Τι θα φάμε αύριο? Όλο τα ίδια και τα ίδια τα έχουμε βαρεθεί. Γι' αυτό σήμερα θα σας φτιάξω κάτι τελείως διαφορετικό, αλλά είναι κομμένο στα μέτρα μας. Νομίζω πως θα σας εντυπωσιάσει. Θα σας φτιάξω σνίτσελ από πατάτα. Καλά ακούσατε. Σνίτσελ πατάτας. Και εγώ θα το συνοδεύσω με μανιτάρια. Και για να μην τα απολυλογώ, ας ξεκινήσουμε κατευθείαν την εκτέλεση. Να σας δείξω πρώτα τα υλικά. Θα χρειαστούμε πατάτες μεγάλες για να βγάλουμε τα σνίτσελ. Φρυγανιά τριμμένη, σκληρό τυρί τριμμένο, σουσάμι, αλεύρι, αυγουλάκια, φρεσκοτριμμένο πιπέρι, ψηλό αλάτι, ελαιόλαδο για το τηγάνισμα. Αυτό που θα προσθέσω εγώ επιπλέον είναι και περίπου μία κουταλιά της σούπας ξερό θυμάρι. Αυτά είναι όλα για τα σνίτσελ. Θα συνοδεύσω τα σνίτσελ με μανιτάρια. Λοιπόν, έχουμε μανιτάρια, πήρα και άσπρα και καφετή για να έχουμε και λίγο χρώμα στο φαγητό μας. Κατά προτίμηση φρέσκα μυρωδικά. Θυμάρι, δενδρολίβανο. Η ρίγανη είναι ξερή. Μαϊντανό. Αλάτι πιπέρι φυσικά. Ελαιόλαδο. Σκορδάκι. Ξύσμα από λεμόνι. Και προαιρετικά για χρώμα θα ρίξω μέσα και λίγη πιπεριά. Πράσινη, κόκκινη, κίτρινη, ό,τι νομίζετε. Αυτά είναι όλα. Θα καθαρίσουμε τις πατάτες και θα τις βάλουμε στο νερό να μην μαυρίσουν. Θα συνεχίσουμε με τα μανιτάρια. Τα μανιτάρια δεν τα πλένουμε. Τα τρίβουμε με μία βούρτσα. Υπάρχουν ειδικές βούρτσες για μανιτάρια. Δεν έχω τέτοια. Πάρετε μια καινούρια οδοντόβουρτσα. Έτσι, ακριβώς την ίδια δουλειά κάνει και αυτή. Θα τα βουρτσίσουμε γύρω γύρω και αν είναι κάνα 2 ημερών κομμένα, έτσι, γιατί ποτέ δεν ξέρουμε πόσων ημερών ακριβώς είναι, αυτό φαίνεται εδώ από το μίσχο. Κόβουμε λιγάκι από κάτω, έτσι, και αυτό το πετάμε. Αυτό εδώ είναι μια χαρά. Επειδή τα μανιτάρια είναι βιολογικά και δεν δέχονται τα φυτοφάρμακα που έχουν τα συμβατικά, έχουν και κάποιους λεκέδες, δεν πειράζουν αυτοί, δεν είναι τίποτα, έτσι. Λιγάκι εμείς θα τα βουρτσίσουμε, μην έχει λίγο χωματάκι επάνω, λιγάκι θα κόψουμε από το μίσχο και είναι μια χαρά. Μην τα βάλετε στο νερό και τα πλύνετε, γιατί το μανιτάρι είναι σαν σφουγγάρι. Θα ρουφήξει μέσα όλο το νερό και θα το έχετε μετά στο φαγητό. Πράγμα που δεν το θέλουμε. Αν κάποια είναι μεγάλα, τα κόβουμε στη μέση ή στα 4. Έτσι, όπως νομίζετε. Θα μαδίσουμε τα φιλαράκια από τα μυρωδικά μας. Έτσι, το δενδρολίβανο και το θυμάρι. Μυρωδικά μπορείτε να βάλετε όσα νομίζετε. Ή να τα παραλείψετε. Ή να βάλετε αυτό που σας αρέσει. Θα τα ψιλοκόψουμε λιγάκι. Το θυμάρι δεν χρειάζεται να το ψιλοκόψουμε. Είναι μια χαρά, μόνο θα το μαδίσουμε. Τώρα καλά ήταν να είχαμε και φρέσκια ρίγανη, αλλά εγώ δεν έχω. Θα τα αναμίξουμε όλα μαζί
αυτά θα αρωματίσουμε τα μανιτάρια μας. Αυτό για να σας το δείξω, φυσικά θα φτιάξω ακόμη λίγο. Θα ψιλοκόψουμε και το μαϊντανό. Θα καθαρίσουμε και θα ψιλοκόψουμε και το σκορδάκι. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε και λιωμένο. Καλά θα βγουν κάτι αρωματικά μανιτάρια αυτά. Απέφυγα επίτηδες να τα κάνω με κρέμες γάλακτος για να είναι ελαφριά. Θα πάρουμε και το ξύσμα από μισό ακέρωτο λεμόνι. Παίρνω το μισό γιατί είναι μεγάλο αυτό το λεμόνι. Άμα είναι μικρό πάρτε το ολόκληρο. Και θα το προσθέσω στο σκόρδο. Είπαμε πως θα ρίξουμε και λίγη πιπεριά μέσα στα μανιτάρια για χρώμα. Η πράσινη δεν καίει, η κόκκινη καίει λίγο. Με την προετοιμασία για τα μανιτάρια είμαστε έτοιμοι. Εσείς φίλοι μου που δεν έχετε κάνει ακόμη εγγραφή στο κανάλι μου, νομίζω πως ήρθε η ώρα να το πράξετε. Εκεί κάτω δεξιά είναι το κουμπάκι, πατήστε και το καμπανάκι και κάθε φορά που θα ανεβάζω καινούριο βίντεο θα παίρνετε ειδοποίηση. Να είστε καλά. Θα κόψουμε τις πατάτες σε λεπτές φέτες, περίπου μισό εκατοστό, για να στέκονται σταθερά, έτσι, γιατί θέλουμε να τις κόψουμε κατά μήκος. Θα κόψουμε λίγο από κάτω εδώ, ώστε να μπορεί να πατάει η πατάτα, γιατί τώρα έγινε επίπεδη. Και θα κόψουμε τώρα τις φετούλες μας. Αυτό δεν μας κάνει για σνίτσελ, θα το κάνουμε κάτι άλλο. Έτσι λοιπόν υπολογίζουμε τώρα να είμαστε εκεί περίπου στα 5 χιλιοστά. Έτσι. Θα απλώσουμε τις πατάτες πάνω σε μια επιφάνεια. Θα τις αλατοπιπερώσουμε. Θα τις γυρίσουμε και θα τις αλατοπιπερώσουμε και από την άλλη πλευρά. Θα τις αφήσουμε έτσι να περιμένουν μερικά λεπτά, ώσπου να αρχίσουν να δακρύζουν. Αυτές εδώ τις σακρούλες που περίσσεψαν θα τις ψιλοκόψουμε. Θα τις αφήσουμε να πάνε χαμένες. Θα προετοιμάσουμε το μείγμα για να πανάρουμε τις πατάτες. Φρυγανιά τριμμένη, σκληρό τυρί τριμμένο, σουσάμι και θυμάρι ξερό. Εδώ θα ρίξουμε το αλεύρι και εδώ θα σπάσουμε τα αυγουλάκια. Θα ξεκινήσω με 2, αν χρειαστεί θα βάλω και ένα τρίτο μετά. Έτσι και πάει από μόνο του. Πάμε να χτυπήσουμε λιγάκι τα αυγουλάκια. Τώρα εδώ αν θέλουμε μπορούμε να ρίξουμε λίγο αλατάκι στο αυγό. Και λίγο πιπεράκι. Είμαστε έτοιμοι να πανάρουμε. Θα τα πανάρουμε κανονικά όπως κάνουμε και με το κρέας. Βλέπετε τώρα εδώ πέρα αυτά έχουν δακρύσει. Έτσι, μην τα αφήσετε πολλή ώρα, γιατί θα μαυρίσει η πατάτα. Εκτός και αν την περάσετε με λίγο χυμό λεμονιού. Ίσα ίσα να δακρύσει θέλουμε, δεν θέλουμε να μείνει πολλή ώρα. Οπότε, περνάμε από το αλεύρι. Τεινάζουμε το περιττό. Την περνάμε από το αυγό. Και στη συνέχεια από το μείγμα που κάναμε με σουσάμι, φρυγανιά και τριμμένο τυρί. Αφού τα πανάραμε,
τα βάζουμε σε ένα πιάτο. Λοιπόν, μπορούμε τώρα να τα πανάρουμε όλα και μετά να αρχίσουμε να τηγανίζουμε. Τα τελειώνω όλα και επανέρχομαι. Θα ρίξουμε ελαιόλαδο στο τηγάνι και θα το αφήσουμε να κάψει. Μόλις κάψει το ελαιόλαδο θα ρίξω μέσα τις ψιλοκομμένες πατάτες από τα περισσεύματα. Θα τις αφήσουμε να πάρουν ωραίο χρώμα. Τα πατατάκια μας είναι έτοιμα, τα αποσύρουμε και συνεχίζουμε με τα μανιτάρια στο ίδιο λάδι. Αφού έχει κάψει καλά το λάδι θα ρίξουμε τώρα τα μισά τα μανιτάρια. Δυνατή φωτιά, να πάρουν λίγο χρώμα από όλες τις πλευρές. Μόλις πάρουν χρώμα, τα αποσύρουμε και βάζουμε τα σκούρα. Συνεχίζουμε με τα σκούρα. Μόλις πάρουν και αυτά χρωματάκι, τα αποσύρουμε. Έτσι, μια χαρά, μια χαρά. Δεν θέλουμε να μαραθούν τελείως. Θέλουμε να μείνουν ζωντανά. Θα προσθέσουμε λίγο λαδάκι ακόμη και θα ρίξουμε μέσα τις πιπεριές. Θα τις αφήσουμε και αυτές να μαραθούν. Αφού έχει μαραθεί η πιπεριά, θα ρίξουμε πάλι μέσα τα μανιτάρια. Θα αλατίσουμε. Θα πιπερώσουμε. Θα ρίξουμε μέσα το μαϊντανό, τα μυρωδικά μας, το ξύσμα του λεμονιού και το σκόρδο. Καθώς και τις ψιλοκομμένες πατατούλες που τηγανίσαμε πρώτες. Δεν θέλουμε να τηγανίσουμε άλλο, θέλουμε μόνο να τα ζεστάνουμε. Τέλος, σβήνουμε και διατηρούμε ζεστό ώσπου να το σερβίρουμε. Θα ρίξουμε πάλι ελαιόλαδο στο τηγάνι. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και σπορέλαιο αν θέλετε. Αφού κάψει το λάδι θα βάλουμε μέσα τα σνίτσελ. Όχι πολύ δυνατή φωτιά για να μην μας αρπάξουν απ' έξω. Θέλουμε να ψηθεί και η πατάτα μέσα. Έτσι. Εδώ τώρα θα υπολογίσουμε γύρω στα 10 λεπτά. 5 λεπτά από την κάθε πλευρά. Το τονίζω, όχι δυνατή φωτιά. Να μην αρπάξει απ' έξω και η πατάτα μέσα είναι ομή. Ελέγχουμε μήπως έχουν γύρισμα. Ναι, ωραία. Έτσι. Αργά αργά. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Oh. 1-2 λεπτάκια ακόμη και είμαστε έτοιμοι. Τέλεια, τέλεια. Τις βγάζουμε και τις τοποθετούμε πάνω σε απορροφητικό χαρτί, ώσπου να τις σερβίρουμε να φύγουν τα περιττά λάδια. Φανταστικά σνίτσελ πατάτας. Αυτά είναι σνίτσελ. Και έφτασε πάλι η στιγμή να γευτούμε το έργο μας, γιατί η απόλαυση είναι διπλή όταν το έχουμε κάνει μόνοι μας, όταν το έχουμε επιμεληθεί σωστά και καθόμαστε μετά να το απολαύσουμε. Πρώτα θα φάει το μάτι και μετά θα πιάσουμε να κόψουμε για να δοκιμάσουμε. Αλλά θα το συνοδεύσουμε και με ένα κρασάκι. Στην υγεία μας. Αυτό τώρα που μπορούμε εδώ να προσθέσουμε είναι λίγο φρασκοτριμμένο πιπεράκι πάνω στα μανιτάρια.
Αυτό που πάει οπωσδήποτε όμως τώρα από πάνω είναι και λίγο ψιλοκομμένο φρέσκο κρεμμυδάκι. Και έτσι κάνουμε το πιάτο μας ένα πίνακα ζωγραφικής. Αυτό που μπορούμε επίσης να προσθέσουμε στις πατάτες, αν θέλουμε, είναι και λίγο λεμόνι. Όχι πολύ, λίγο έτσι. Πρώτα θα δοκιμάσω ένα σνίτσελ, εννοείται. Τέλεια ψημένο. Τέλεια ψημένο μέσα και έξω. Μοσχοβολάει το σουσάμι. Η πατάτα έχει ψηθεί όσο πρέπει. Απ' έξω η τραγανή η κρούστα. Για πάμε. Τέλεια γεύση. Και έτσι τρώμε σνίτσελ χωρίς να έχουμε κρέας. Και τα μανιτάρια όμως, χωρίς να έχουν λιώσει, κρατάνε ακόμη λιγάκι, έτσι πρέπει, με το λίγο καυτερό, με το σκορδάκι, με το ξύσμα λεμονιού που έχουν μέσα και όλα τα άλλα τα ωραία τα μυρωδικά. Αξίζει τον κόπο να το φτιάξετε, να φάτε κάτι διαφορετικό. Και είναι και χορταστικό. Μέχρι το επόμενο μαγειρικό μας ραντεβού. Να περνάτε καλά φίλοι μου και όπως πάντα με αγάπη Παππούς Τάσος.